Από μικρός είχα έφεση στις εφευρέσεις, ώσπου έφτιαξα τη μοναδική συσκευή που μετατρέπει την ηλιακή ενέργεια σε αιωλική. Το ονόμασα Solero Sombrero. Το μόνο που χρειαζόμουν ήταν ένα χορηγό για να βγάλω τον κατσετάκι στην αγορά. Αυτό δεν ήταν εύκολο, αλλά τώρα ήρθε το νέο καρτοκίνητο Vodafone για να μπορώ να μιλάω ελεύθερα με όλα τα δίκτυα. Τηλεφώνησα πρώτα στον κολλητό μου, που είχε ένα ξάδελφο, που είχε μια πλούσια θεία. Της μίλησα και... Τζίφος. Πήρα τον κοινοτάρχη του χωριού μου. Έλα, κύριε Μπάμπη! Μετά, σε ένα παλιό συμμαθητή που είχε κερδίσει τον Λαχείο. Τηλεφώνησα μέχρι και στο Σύλλογο Εφοπλιστών. Πάλι εσείς. Με τα τόσα τηλεφωνήματα μου τελείωσαν και οι μονάδες. Και πάνω στην ώρα, ευτυχώς, ήρθε και η ανταμοιβή. Κι έτσι κατάφερα να πάρω τηλέφωνο τη γιαγιά μου. Έλα γιαγιάκα, εδώ είμαι. Που μπήκε χορηγός με το εφάπαξ της. Επιτέλους, μετά από τόσα τηλέφωνα προς όλα τα δίκτυα, είχα κάνει την εφεύρεσή μου το νούμερο 1 προϊόν της χώρας. Νέο καρτοκινητό Vodafone. Ήρθε να αλλάξει τα δεδομένα. Μιλάς ελεύθερα και οικονομικά με όλους σε όποιο δίκτυο κι αν ανήκουν. Και επιπλέον σε ανταμείβει επιστρέφοντάς σου έως 20% της αξίας κάθε ανανέωσης. Μόνο από τη Vodafone. Power to you. Vodafone.